Ας ξεκινήσουμε με την αλλαγή γλώσσας του μενού. Στο μενού που εμφανίζεται στην σελίδα μπορούμε να δούμε τρεις συνδέσμους. Ας το μετατρέψουμε στα αγγλικά. Μεταβαίνουμε στη σελίδα διαχείρισης του Zoom Face και κάνουμε κλικ στον σύνδεσμο μετάφραση. Από το αναπτυσσόμενο πλαίσιο διαλόγου που εμφανίζεται εδώ, ορίζουμε τη γλώσσα στην οποία θέλουμε να μεταφράσουμε. Επιλέγουμε τα αγγλικά. Στο πλαίσιο ακριβώς δίπλα, επιλέγουμε το είδος των στοιχείων που θέλουμε να προβάλλουμε. Επιλέγουμε μενούς. Από κάτω, εμφανίστηκαν όλα τα διαθέσιμα μενού της σελίδας μας. Για να εισάγουμε την αγγλική μετάφραση για ένα στοιχείο, κάνουμε κλικ επάνω του. Στα δεξιά κάθε επιλογής εμφανίζονται δύο κουμπιά, η αντιγραφή και η διαγραφή. Εάν κάνουμε κλικ στην αντιγραφή, παρατηρούμε πως το πρωτότυπο κείμενο αυτό έχει αντιγραφεί στο πλαίσιο της μετάφρασης, εδώ. Εάν κάνουμε κλικ στην διαγραφή, το κείμενο της μετάφρασης διαγράφεται. Πληκτρολογούμε το κείμενο του συνδέσμου στα αγγλικά. Home Page, αρχική σελίδα. Σε όλα τα υπόλοιπα πεδία, κάνουμε κλικ στο κουμπί αντιγραφή. Αποθηκεύουμε τις αλλαγές μας. Παρατηρούμε πως το πεδίο κατάσταση του στοιχείου που μόλις επεξεργαστήκαμε έχει αλλάξει. Αυτό σημαίνει πως υπάρχει μετάφραση για το συγκεκριμένο στοιχείο. Για να ενεργοποιήσουμε την μετάφραση, έτσι ώστε να εμφανίζεται στις αντίστοιχες σελίδες, αλλάζουμε την κατάσταση της στήλης «Δημοσιευμένο», κάνοντας ένα κλικ επάνω στο αντίστοιχο εικονίδιο, εδώ. Μεταφράζουμε και τις υπόλοιπες επιλογές. E-shop. Αποθήκη. Το που θα μας βρείτε. Our location. Και αποθήκες. Εάν θέλουμε να προσθέσουμε γερμανικές μεταφράσεις, από αυτό το πλαίσιο επιλέγουμε τα γερμανικά. Μεταβαίνουμε στην αρχική σελίδα και αλλάζουμε την γλώσσα σε αγγλικά. Παρατηρούμε πως εκτός από κάποια κείμενα της σελίδας που εμφανίζονται στα αγγλικά, έχει αλλάξει και το μενού. Εάν όμως επιλέξουμε γερμανικά, θα δούμε πως το μενού εμφανίζεται στα ελληνικά. Αυτό συμβαίνει επειδή δεν έχουμε εισάγει τις γερμανικές μεταφράσεις των συνδέσμων αυτών, οπότε το Joomla χρησιμοποιεί την προεπιλεγμένη γλώσσα της σελίδας, που είναι τα ελληνικά.